φορά, Ναι, Α, ναι. αυτό να τα κόψει μέσα. Λέα, Νάτος, αυτό είναι Κάτσε πόσο. θέλεις και σαλάμι. Έλα, πάει να Τι θέλετε, σάντουιτς. τελειώνε. Ναι, το πάω, δεν έχω. Έχει και εδώ νερό. Πάει από ό,τι θέλει. Είναι κρύα. Πάρ' το πετσέκι. Μόνο γυρίστε τον πάγκο. Κάθε πρωί. Μη. Δεν τρέπομαι καθόλου. Ό,τι είναι εδώ μπροστά. Δεν χαλαρώσει Για να καταλάβουν όσοι δεν έρχονται τι χάνουνε. εννοείται. Πόπο κάτι και φτέδες. Νομίζω ότι πάτε αυτή Τις πίτες δεν τις Τυρόπιτες. βγάζετε. Τις πίτες. Με σαλάμι. Να το. Θα βγάλουμε και τον Οδυσσέα. Γεια σου ρε Οδυσσέα. Έχω βγάλει εγώ, κάτσε περίμενε. Σκουπίδια. Κρέμασέ το εδώ. Κρέμασέ το εδώ. Και ποιος θέλει να πετάει. Εγώ πάντα συμμετέχω. Είμαστε συνήθεις ύποπτοι που λέει. Ναι, το χρόνο δεν έχει τίποτα. Ό,τι κάνετε εσείς εδώ. Γιατί, αφού Θα πάτε έκτη, θα πάτε γυμνάσιο. ναι, αλλά ο κύριος Αντρέας θα μας παίρνει τηλέφωνο. Και εδώ έχει σκουπιδάκι. Μαζί με το τμήμα του και εμάς. Εγώ θα μένω. Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση που να κανένας. Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Κάποιος θα κρατήσει επαφή. Όλοι θα κρατήσετε επαφή. Εννοείται. Εδώ Όλοι. 6 χρόνια. Όλοι. Και Αντρέα, κάνω κουνέ, κανονίστε. Ναι, και εκεί. Να μην κάνουμε τις επαφές. Έχουν δει τα μάτια μου 36 χρόνια. Θα είμαστε μόνοι μας, δεν το θέλω. Να, έχετε κι άλλο παιδί καλέ. Μέχρι να φτάσει σε αυτή την ηλικία να πηγαίνει. Θα έχουν ξεχάσει την πεζοπορία. Ναι.